Ονομάζομαι Παναγιώτης Τσιωτάκης, είμαι μέλος ΕΔΥΠ στο Τμήμα Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής στην Κόρινθο, στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, και τα επόμενα 70 λεπτά περίπου θα συζητήσουμε για το ChatGPT και την αξιοποίηση των εφαρμογών παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στα ακαδημαϊκά μαθήματα. Θα προσπαθήσουμε να χαρτογραφήσουμε το πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης με όλα αυτά τα παρακλάδια που βλέπετε εδώ στη διαφάνεια. Προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι αστειεύομαι. Προχωρούμε και θα καταγράψω λίγο τι δεν θα συζητήσουμε σε αυτήν την παρουσίαση. Δεν θα αναφερθούμε καθόλου στο τι είναι νευρονικό δίκτυο, τι είναι μηχανική μάθηση, τι είναι NLP, LLM, GPT και όλα αυτά. Δεν θα συζητήσουμε για το τι είναι τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό όμως που θα συζητήσουμε, αξιοποιώντας διάφορα κανονιστικά κείμενα και παραδείγματα, το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί ένα τέτοιο μοντέλο παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και στην εκπαίδευση γενικότερα. Θα αναφερθούμε σε ζητήματα ηθικής, δεοντολογίας αλλά και πλαγιαρισμού, και θα δούμε την τεχνολογία αυτή ως μαύρο κουτί, δηλαδή θα την αξιοποιήσουμε χωρίς να αναλύσουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να συμπληρώσετε αυτά τα δύο polls. Παρακαλώ επιβεβαιώστε ότι βλέπετε τις δύο αυτές ερωτήσεις. Ωραία. Για να υπάρχει μία εικόνα για το κοινό. Αν και... Παναγιώτη, έχει ξεκινήσει το recording, ναι, ωραία. Ναι, ναι. Δίνουμε λίγα δευτερόλεπτα να συμπληρωθεί, παρακαλώ, να συμπληρωθούν οι ερωτήσεις, να έχω μια εικόνα για το αν έχετε χρησιμοποιήσει το ChatGPT, το οποίο μάλλον ισχύει, από ό,τι βλέπω, και για ψυχαγωγικούς και για επαγγελματικούς σκοπούς. Ωραία, και οι περισσότεροι είναι διδάσκοντες. Τώρα, αν πατήσω End Poll, μάλλον θα σταματήσει, έτσι, δεν παραμένει ενεργό, δεν πειράζει. Για τις ανάγκες οικονομίας συζήτησης θα το σταματήσουμε τώρα. Υπάρχει μια διαμορφωμένη εικόνα. Αυτό που έχουμε στο μυαλό μας όλοι όταν ακούμε τεχνητή νοημοσύνη και παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη είναι κάποια φανταστική, τρομερή μηχανή, κάποιο τρομερό μοντέλο που μπορεί να κάνει εξωπραγματικά πράγματα, όπως ο περίφημος Jarvis του Tony Stark, αλλά τελικά αυτό που έχουμε στη διάθεσή μας είναι κάτι τέτοιο, μία οθόνη ερωταπαντήσεων, όπου μπορεί ο χρήστης να εισάγει προτροπές σε κειμενική μορφή και να πάρει απαντήσεις επίσης σε κειμενική μορφή, ενδεχομένως και με άλλους τρόπους ψηφιακής πληροφορίας όπως εικόνα ή βίντεο. Θα έχουμε την ευκαιρία αργότερα σε δύο αφορμές να χρησιμοποιήσουμε το ChatGPT και να το δούμε live, αν και όπως φάνηκε στο ερωτηματολόγιο το έχουν χρησιμοποιήσει περισσότερες εδώ. Τι είναι το ChatGPT και κάθε τέτοιου τύπου εφαρμογή? Είναι ένα chatbot το οποίο έχει εκπαιδευτεί σε ένα τεράστιο όγκο ψηφιακής πληροφορίας από το διαδίκτυο, βεβαίως από τα κοινωνικά δίκτυα και από άλλες πηγές πληροφορίας, άγνωστο σε εμάς ακριβώς ποιες είναι αυτές, από την εταιρεία που το δημιούργησε, το οποίο είναι ικανό να απαντά σε κειμενικά ερωτήματα ή προτροπές και να παράγει συνεκτικές, όμοιες με τις ανθρώπινες απαντήσεις, με βάση, τονίζω, τα κείμενα με τα οποία έχει εκπαιδευτεί. Άρα λοιπόν ο χρήστης εισάγει ένα κείμενο, το οποίο είναι ερώτημα, αίτημα, θα χρησιμοποιώ τη φράση προτροπή στη συνέχεια για να το περιγράφω. Το μοντέλο το αναλύει και με βάση την συλλογή πληροφοριών που έχει εκπαιδευτεί διαμορφώνει μία απάντηση στο ερώτημα αυτό. Ο χρήστης μπορεί να συνεχίσει να υποβάλει ερωτήματα σε συνέχεια των προηγούμενων και άρα να διαμορφώνεται, να διεξάγεται μία συζήτηση ως νήμα που επικοινωνεί με το μοντέλο. Ας προσπαθήσουμε τώρα να δούμε, παρότι σίγουρα το έχετε ξανακάνει, κάποιες ερωτήσεις. Διακόπτω την προβολή της παρουσίασης και θα ξεκινήσω διαμοίραση της οθόνης μου. Παρακαλώ επιβεβαιώστε μου ότι βλέπετε το ChatGPT. Ωραία, μάλλον Ναι. έχει έρθει. Οπότε
Θα το κάνουμε live. Δεν έχω έτοιμα screens που έχω πραγματοποιήσει συζητήσεις, γιατί ήθελα να το δούμε αυτό. Παρ' όλα αυτά έχω έτοιμες τα ερωτήματα ώστε να κερδίσουμε χρόνο. Ξεκινάω λοιπόν ένα νέο νήμα συζήτησης. Χρησιμοποιώ το ChatGPT 4, τη συνδρομητική έκδοση, η οποία όπως γνωρίζετε είναι πιο πλούσια και έχει ενσωματωμένα εργαλεία που θα αναφέρουμε, κάποια από αυτά. Στην πρώτη προτροπή ζητάω από το μοντέλο να μου απευθύνεται με το όνομά μου σε όλες τις επόμενες απαντήσεις στη συζήτηση που θα πραγματοποιήσουμε. Συνεχίζω στο ίδιο νήμα συζήτησης και του ζητώ να μου διατυπώσει με συνοπτικό τρόπο κάποια βιογραφικά στοιχεία για μένα. Παρατηρούμε εδώ ότι το μοντέλο δεν γνωρίζει ποιος είμαι, δυστυχώς, και απαντά με λανθασμένο τρόπο, παρόλα αυτά απαντά. Αυτή είναι μια παθογένεια που είναι καταγεγραμμένη βεβαίως στην βιβλιογραφία. Το μοντέλο είναι προγραμματισμένο να δίνει απαντήσεις. Βεβαίως θα δούμε στη συνέχεια ότι υπάρχουν τρόποι να βελτιώσουμε την απόκριση και την αξιοπιστία των απαντήσεων αυτών. Παρόλα αυτά ενδέχεται κάποιες φορές όταν δεν γνωρίζει να απαντήσει πράγματα τα οποία να είναι αληθοφανή αλλά να μην είναι πραγματικά. Έχω διακόψει την απάντηση που έδωσε για να συνεχίσουμε σε ένα πολύ κατά τη γνώμη μου ενδιαφέρουσα ερώτηση, προτροπή, μία από τις αγαπημένες μου που έχω διαμορφώσει. Καταρχάς βλέπετε ότι συνεχίζει να αξιοποιεί την προσφώνηση με το όνομά μου όπως το έχω ζητήσει σε αυτό το νήμα συζήτησης και βλέπουμε ότι προσπαθεί να διατυπώσει τον κύκλο του νερού και την κίνηση του νερού, το περίφημο παράδειγμα από τα φυσικά της 5ης Δημοτικού, με κατάλληλο λεξιλόγιο για αυτή τη γλώσσα και μέσα στην έκταση που του έχω προσδιορίσει και με λεξιλόγιο κατάλληλο για αυτό το κοινό να περιγράψει τον κύκλο του νερού. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να μην είναι ακριβώς αυτό που ανέμενα εγώ ως απάντηση, γι' αυτό μπορώ εγώ να επανέλθω, διακόπτω την απάντηση για να συνεχίσουμε για την οικονομία της συζήτησης και να του ζητήσω την εκ νέου διατύπωση της περιγραφής που έχω ζητήσει νωρίτερα, αλλά με πιο πλούσιες περιγραφές, με επιθετικούς προσδιορισμούς και δευτερεύουσες προτάσεις. Παρατηρείτε και με βάση το κείμενο που είχε αναπτυχθεί νωρίτερα, ότι πλέον θα ανταποκριθεί στην προτροπή μου. Άρα, σημειώνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό ο χρήστης του μοντέλου να περιγράφει μέσω της προτροπής του το τι ζητά φυσικά, το πλαίσιο, το context της συζήτησης, το κοινό στο οποίο απευθύνεται και ενδεχομένως περισσότερα στοιχεία σχετικά με το ύφος και τον τόνο της απάντησης. Θα καταγράψουμε αργότερα σε διαφάνεια στην παρουσίασή μας όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που μπορούμε να αξιοποιήσουμε για να λαμβάνουμε σωστές και πλήρεις απαντήσεις. Διακόπτω και πάλι την απάντηση για την οικονομία του χρόνου και της συζήτησής μας και του δίνω μία νέα προτροπή ότι θέλω να ξαναδιατυπώσει την περιγραφή του κύκλου του νερού, ωστόσο αυτή τη φορά θα πρέπει να απευθύνεται το κείμενο σε πρωτοετής φοιτητές φυσικής. Θα παρατηρήσουμε ότι πλέον αλλάζει τελείως ο τόνος και το ύφος και το περιεχόμενο. Θα αναφερθεί πλέον σε φάσεις και βήματα. Βεβαίως το μοντέλο χρησιμοποιεί στοιχεία μορφοποίησης, όπως η έντονη γραφή, για να κάποιες λέξεις κλειδιά να τις τονίσει και ξεκινάει την απάντηση, την ίδια απάντηση, με διαφορετικό τόνο και ύφος όπως προανέφερα. Τώρα θα φορτώσω μία εικόνα, γιατί όπως προαναφέραμε το ChatGPT 4 έχει πρόσθετα χαρακτηριστικά σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Διακόπτω την απάντηση για τον κύκλο του νερού. Φορτώνω ένα πίνακα ζωγραφικής που έχω εντοπίσει στο διαδίκτυο και ζητώ από το μοντέλο να περιγράψει την εικόνα που μόλις μεταφόρτωσα. Μια πολύ βασική προσθήκη που έγινε στο 4 είναι ότι μπορούμε να μεταφορτώνουμε αρχεία και να επεξεργαζόμαστε με τις προτροπές μας τα αρχεία αυτά. Όπως παρατηρήσατε, ζήτησα αναλυτική περιγραφή με λεπτομέρειες του πίνακα που έχω μεταφορτώσει και πράγματι περιγράφει την εικόνα, το φόντο, το παράθυρο, κουρτίνες,
ακόμα και το υλικό με το οποίο έχει κατασκευαστεί το παράθυρο, φυσικά τη φιγούρα, τη γυναικεία φιγούρα, την ένδυσή της κτλ. Διακόπτω την απάντηση για να κερδίσουμε χρόνο και δίνω μια νέα προτροπή, ζητώντας να μου ζωγραφίσει έναν αντίστοιχο πίνακα ζωγραφικής που να ανταποκρίνεται στην περιγραφή που νωρίτερα το ίδιο μου έχει δώσει για την προηγούμενη εικόνα που μεταφόρτωσα, αλλά να αντικαταστήσει την γυναικεία φιγούρα με ένα παιδί. Θα αξιοποιήσει το πρόσθετο DALL-E, το ξαδερφάκι του ChatGPT, αντίστοιχο προϊόν της OpenAI, που πλέον είναι και αυτό ενσωματωμένο στη συνδρομητική έκδοση, και θα δείτε σε λίγο την εικόνα που θα μου παράξει. Τώρα δεν θα διακόψω, θα αφήσω τη δημιουργία. Βεβαίως, όπως γνωρίζετε, ως χρήστες του ChatGPT μπορώ να πατήσω όσες φορές επιθυμώ Regenerate και να λάβω νέες απαντήσεις στις προτροπές που έχω δώσει. Άρα λοιπόν βλέπουμε τα βασικά χαρακτηριστικά, προτροπές, συνέχεια συζήτησης, μνήμη συζήτησης. Το ιστορικό της συζήτησης στο ίδιο νήμα παραμένει και λαμβάνει υπόψη του προηγούμενες πληροφορίες, και μπορούμε να διεξάγουμε μια συζήτηση με νέα αιτήματα. Στη συνέχεια ρωτώ το ChatGPT πώς θα μετέφραζε τον όρο Generative Artificial Intelligence, που είναι η κατηγοριοποίηση αυτού του τύπου εφαρμογών και μοντέλων, αν θα προτιμούσαμε στην ελληνική ερμηνεία την γενετική τεχνητή νοημοσύνη ως όρο ή την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, και βεβαίως το μοντέλο μου απαντά τεκμηριώνοντας την επιλογή και τη χρήση των όρων. Χρησιμοποίησα μια ενδεικτική ερώτηση για να μου δώσει μια απάντηση και τεκμηριωμένα να την παραθέσει. Τέλος, σε αυτή τη φάση της συζήτησης που βλέπουμε επίδειξη του μοντέλου, κάνω μια προτροπή, υποβάλλω μια ερώτηση που θα μας οδηγήσει στο δεύτερο σκέλος της παρουσίασης. Πώς θα μπορούσε ένας διδάσκοντας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση να αξιοποιήσει το ChatGPT ή ένα τέτοιο μοντέλο στη διδασκαλία αλλά και στην έρευνα, ένα σημαντικό επίσης κομμάτι της δραστηριότητάς μας. Θέλω να περιγράψεις επιγραμματικά προτινόμενους τρόπους σε λίστα με κουκίδες ως ειδικός. Εδώ λοιπόν ξεκινά το ChatGPT να εκθιάσει τον εαυτό του και να περιγράψει τρόπους με τους οποίους ενδεχομένως θα μπορούσε να αξιοποιήσει ένας δάσκοντας τριτοβάθμια εκπαίδευση. Κάποια από αυτά θα τα δούμε και στη συνέχεια στις επόμενες διαφάνειες. Σύνταξη υλικού, αυτόματη δημιουργία quiz και ερωτήσεων, βοήθεια και υποστήριξη και εκτός τάξης, αξιολόγηση και ανατροφοδότηση εργασιών μαθητών, στην έρευνα, μοντελοποίηση δεδομένων, βοήθεια στην ανάλυση δεδομένων, παραγωγή ιδεών, βελτίωση προτάσεων, βελτίωση κειμένου και άλλο. Το σταματώ τώρα για την οικονομία της συζήτησης. Όλες αυτές τις προτροπές μπορείτε να τις ξαναδείτε στο βίντεο και να τις εισάγετε κι εσείς για να δείτε όλα τα αποτελέσματα αντίστοιχα από το ChatGPT. Άρα λοιπόν, τι μπορεί να κάνει το ChatGPT? Μπορεί να δημιουργήσει συνεκτικό κείμενο όπως αναφέραμε, το οποίο να προσομοιώνει το ανθρώπινο κείμενο και να μην είναι εύκολο να διακριθεί. Μπορεί να απαντήσει σε ερωτήσεις, να παράξει ιδέες με καταιγισμό ή άλλους τρόπους, με επιχειρηματολογία και τεκμηρίωση. Μπορεί φυσικά να αξιοποιηθεί ως εργαλείο μάθησης και βεβαίως, όπως θα δούμε σε όλη τη ροή της παρουσίασης, μπορεί να μας βοηθήσει σε όλες τις πτυχές δραστηριότητάς μας να λειτουργήσουμε πιο γρήγορα και παραγωγικά. Ωστόσο, δεν μπορεί να υποκαταστήσει ή να αντικαταστήσει την ανθρώπινη κρίση, δεν μπορεί να κατανοήσει συναισθήματα, δεν έχει συναισθηματική νοημοσύνη ούτε ενσυναίσθηση, δεν μπορεί το ίδιο πολλές φορές να επιβεβαιώσει την ακρίβεια της πληροφορίας την οποία παραθέτει, αν και η βάση δεδομένων την οποία αξιοποιεί είναι τεράστια, και βεβαίως δεν μπορεί να υποκαταστήσει την ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Στη βιβλιογραφία υπάρχουν ερωτήματα και προβληματισμοί σχετικά με το αν αποτελεί τεχνητή νοημοσύνη τέτοιου τύπου μοντέλα και βεβαίως αν τελικά παράγει νέα γνώση. Πάντως παράγει πρωτότυπα κείμενα αξιοποιώντας την υφιστάμενη γνώση, αλλά παραμένει ένα βασικό ερώτημα που δεν θα απαντήσουμε αυτή τη στιγμή, αν τελικά είναι νέα γνώση.
Πολύ σημαντικό για να αξιοποιήσουμε τέτοια μοντέλα είναι να εισάγουμε καλές προτροπές, κατάλληλες για αυτό που ζητούμε. Και βεβαίως στο κανάλι στο YouTube που έχουμε δημιουργήσει και θα δούμε και στο τέλος παρουσίασης, αυτό εδώ το κουτάκι είναι ενεργός σύνδεσμος που στο υλικό της παρουσίασης διαφάνειες που θα υπάρχουν στο site τελικά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε, τον σύνδεσμο αυτό. Υπάρχει ένα βίντεο που περιγράφει την μηχανική προτροπών, πώς μπορούμε να διατυπώσουμε καλές προτροπές και να επανέλθουμε στο μοντέλο για να λάβουμε καλύτερες και πιο κοντά σε αυτό που ζητούμε απαντήσεις. Και νομίζω ότι λίγο ή πολύ θα έχετε προβληματιστεί με αυτά τα θέματα και δεν θα επιμείνω σε αυτό το σημείο. Αυτό πάντως που κάνουμε πολλές φορές λάθος, οι χρήστες τέτοιων λογισμικών, είναι ότι απογοητευόμαστε γρήγορα, γιατί αναμένουμε με πολύ λίγα βήματα και ερωτήματα να πάρουμε τις απαντήσεις που ζητούμε ή καλές απαντήσεις, το οποίο δεν είναι πάντα εύκολο, ειδικά όταν προσπαθούμε να διερευνήσουμε κάτι σε βάθος και είναι πολύ εστιασμένο αυτό που ζητάμε. Επίσης, πολλές φορές δεν διατυπώνουμε καλές προτροπές ή στο ίδιο νήμα συζήτησης ανοίγουμε πολλαπλά θέματα με τελικό αποτέλεσμα να μπερδεύεται το μοντέλο και να μην μπορεί να εστιάσει στο ζητούμενο που πραγματοποιούμε κάθε φορά το θέμα που θέλουμε να λάβουμε απάντηση. Ένα άλλο συχνό λάθος είναι ότι δεν διασταυρώνουμε στοιχεία που μας παραθέτει μέσω των απαντήσεών του το μοντέλο. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, το πρόβλημα δεν είναι ακριβώς οι απαντήσεις που λαμβάνουμε, αλλά είναι ότι θα πρέπει να διατυπώνουμε με καλό τρόπο τις προτροπές μας και αυτό ουσιαστικά είναι και ένα πεδίο, η μηχανική προτροπών που διανοίγεται και είναι πολύ σημαντική εξοικείωση του χρήστη με τον τρόπο που θα συζητάμε το μοντέλο. Δύο πολύ σημαντικά, μεταξύ άλλων, χαρακτηριστικά που έχει η συνδρομητική έκδοση, την οποία βεβαίως δεν είμαι εδώ για να προωθήσω, αλλά πρέπει να αναδείξουμε, είναι τα custom instructions, όπου μπορεί ο χρήστης να εισάγει πλαίσιο, μόνιμο πλαίσιο, με τα χαρακτηριστικά και τις ιδιότητές του, αλλά και τα ζητούμενα που έχει από το μοντέλο. Για παράδειγμα, είμαι ακαδημαϊκός, είμαι διδάσκοντας τριτοβάθμια και με ενδιαφέρει το ακαδημαϊκό πλαίσιο και η έρευνα. Άρα, όλα τα ερωτήματα και η συζήτηση που θα πραγματοποιήσουμε στο εξής, καλό μου ChatGPT, θα περιστρέφεται γύρω από αυτά και οι απαντήσεις σου θα είναι προσανατολισμένες σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι πολύ σημαντικό, αν θέλουμε βεβαίως, να προγραμματίσουμε το μοντέλο σε αυτή την κατεύθυνση. Επίσης, πολύ σημαντικά είναι τα GPTs, όπως τα ονόμασε ο Sam Altman στην παρουσίαση την προηγούμενη εβδομάδα, μόλις, μετά απολύθηκε από την εταιρεία του, όπου τα GPTs τι είναι μικρά μοντέλα όπως το ChatGPT, όπου μπορούμε να μεταφορτώσουμε τα δικά μας αρχεία και τη δική μας βιβλιοθήκη δεδομένων με τη θεματολογία που θέλουμε και να δημιουργήσουμε ένα μικρό ChatGPT που να εστιάζει σε όλη αυτή τη βιβλιοθήκη δεδομένων και αρχείων που εμείς τον έχουμε τροφοδοτήσει και επομένως όλες οι προτροπές μας και τα ζητούμενά μας σε αυτό θα εστιάζουν και θα περιστρέφονται γύρω από αυτό. Άρα φανταστείτε ένα GPT που έχουμε μεταφορτώσει εκπαιδευτικό υλικό, περιγράμματα και papers γύρω από τα θέματα που μας ενδιαφέρουν και μπορούμε πλέον να πραγματοποιούμε συζήτηση και προτροπές γύρω από αυτά. Ήδη στα κοινωνικά δίκτυα που συμμετέχω σε ομάδες, πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί και χρήστες του ChatGPT δημιουργούν GPTs, είναι τόσο ενθουσιασμένοι που τα προωθούν, τα προμοτάρουν στους υπόλοιπους συναδέλφους στα κοινωνικά δίκτυα για οποιοδήποτε θέμα μπορούμε να φανταστούμε. Θα προσπαθήσουμε αργότερα να φορτώσουμε κάποια αρχεία και να υποβάλουμε ερωτήματα με βάση συγκεκριμένα αρχεία στην επόμενη φάση που θα χρησιμοποιήσουμε το μοντέλο. Έχω συγκεντρώσει σε αυτή τη διαφάνεια, την οποία θα έχετε την ευκαιρία να μελετήσετε στο υλικό και σε δεύτερο χρόνο, μία σειρά από βασικές δυνάμεις και βασικά δυνατά χαρακτηριστικά του εργαλείου, αδυναμίες του εργαλείου, κάποιες τις αναφέραμε ήδη, υπάρχουν φυσικά και άλλες, ευκαιρίες που μπορεί να μας προσφέρει ειδικά στην εκπαίδευση και στην αξιοποίησή του στα ακαδημαϊκά μαθήματα, αλλά και απειλές που θα πρέπει να λάβουμε μέριμνα για να τις αντιμετωπίσουμε. Σχετικά βεβαίως θέλω να εστιάσω
στην διάχυση προπαγανδιστικού υλικού ή διακρίσεων, το οποίο αναφέρεται πολύ συχνά στη βιβλιογραφία. Όπως νωρίτερα είπαμε, το ChatGPT έχει εκπαιδευτεί σε ανθρώπινα κείμενα, άρα κάποιες ανθρώπινες αδυναμίες που υπάρχουν μέσα σε αυτά θα αναπαραχθούν στις απαντήσεις του. Βεβαίως υπάρχουν τρόποι με την μηχανική προτροπών και τον τρόπο που διατυπώνουμε τα ερωτήματά μας να διαφυλάττουμε κάποιες φορές τις απαντήσεις και αυτό που ζητούμε. Βεβαίως το ίδιο το μοντέλο δεν έχει την ικανότητα κριτικής σκέψης και αξιολόγησης των απαντήσεών του. Επίσης το έχουμε επισημάνει νωρίτερα. Αυτό βεβαίως από αδυναμία μπορεί να καταστεί δύναμη στην εκπαιδευτική αξιοποίηση, γιατί μια βασική ικανότητα που ζητείται να καλλιεργηθεί στους φοιτητές μας είναι ακριβώς αυτή, η κριτική σκέψη. Άρα μπορεί να αξιοποιηθεί με ακριβώς αυτόν τον προσανατολισμό. Ωστόσο, ως ένα εργαλείο πολύ δυνατό που μπορεί να αξιοποιηθεί για τη σύνθεση πληροφορίας και την παραγωγή κειμενικής ή άλλης πληροφορίας, πρέπει να είναι ένα τέτοιο που θα το αξιοποιήσουμε στην εκπαίδευση, όπως θα δούμε και στις επόμενες διαφάνειες. Γιατί η εκπαιδευτική και της δευτεροβάθμιας ενδεχομένως, αλλά και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης δεν έχουν αγκαλιάσει ακόμα τέτοιου τύπου εφαρμογές? Υπάρχουν μια σειρά από παράγοντες που καταγράφονται στη βιβλιογραφία. Φυσικά κάποιοι σχετίζονται με την επιμόρφωση και την κατάρτιση και την ενημέρωση γύρω από το εργαλείο, την πρόσβαση σε τέτοιου τύπου υποδομές, πόσο μάλλον αν κάποιες από αυτές με τα πλούσια χαρακτηριστικά είναι συνδρομητικές, άρα έχουν κόστος, το κατά πόσον τα προγράμματα σπουδών υιοθετούν τέτοιου τύπου πρακτικές και εφαρμογές και τις ενσωματώνουν στη λογική τους. Βεβαίως και το κανονιστικό πλαίσιο και τους κανονισμούς δεοντολογίας και πλαγιαρισμού, που θα αναφερθούμε αργότερα διεξοδικά, που σε κάποιον φορέα ή κάποιο ίδρυμα επίσης έχει μεγάλη σημασία αν υπάρχουν και κατά πόσον προφυλάσσουν κάποια πράγματα και τη χρήση τέτοιων εργαλείων. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας που πρέπει να αποτυπωθεί είναι ο φόβος του ίδιου του εκπαιδευτικού σχετικά με το μέλλον του επαγγέλματός του και το δικό του ρόλο, τέλος πάντων, στην διεξαγωγή της εκπαιδευτικής διαδικασίας, κατά πόσον παραμένει ίδιος ή θα παραλλαχθεί με την υιοθέτηση τέτοιου τύπου εφαρμογών. Βεβαίως αυτό που θα πρέπει να καταγράψουμε είναι ότι οι μαθητές μας και οι φοιτητές μας το χρησιμοποιούν ήδη. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα το ερώτημα δεν είναι αν πρέπει ή όχι να χρησιμοποιηθεί, να απαγορευτεί, γιατί χρησιμοποιείται. Το βασικό ερώτημα είναι ποιος είναι ο σωστός τρόπος, ο ορθός τρόπος, δεοντολογικά, ηθικά και αλλιώς και άλλες τέτοιου τύπου λέξεις και άξονες, με τον οποίο πρέπει να συμβεί αυτό. Είναι ευθύνη των διδασκόντων να αναθεωρήσουν τον τρόπο με τον οποίο διδάσκουν και αξιολογούν για να ενσωματώσουν τέτοιου τύπου εργαλεία, ή μπορούν να συνεχίσουν με τον τρόπο που λειτουργούσαν μέχρι σήμερα? Έχει αλλάξει κάτι από τον Νοέμβριο του 2022 ή όχι? Και αν ενσωματωθεί, πώς θα διασφαλιστεί ότι οι εκπαιδευόμενοι, οι φοιτητές μας και οι φοιτήτριές μας, αξιοποιώντας το ChatGPT τελικά κατανοούν αυτά με τα οποία καταπιάνονται και δεν εξαρτώνται υπερβολικά από το τι παράγει η τεχνολογία, τα κείμενα τα οποία απλά τα αναπαράγουν και τα παραδίδουν ως εργασίες? Βρήκα κάποια σημεία και τα συνέθεσα πολύ ενδιαφέροντα σχετικά με τις δεξιότητες γραφής, όπου ουσιαστικά σε αντιδιαστολή με μία σειρά από δεξιότητες αλλά και ικανότητες που οι εκπαιδευόμενοι αναπτύσσουν κατά την ανάπτυξη δοκιμίων και κειμένων στις διάφορες εργασίες, στα διάφορα επίπεδα και στάδια της εκπαίδευσής τους, σε αντιδιαστολή με άλλες ικανότητες που αναπτύσσονται και καλλιεργούνται με την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη και την αξιοποίησή της. Το καταθέτω αυτή τη στιγμή απλά ως τροφή για σκέψη, ενδεχομένως και στο τέλος που θα έχουμε χρόνο για συζήτηση. Το σημαντικό πάντως είναι ότι η μελλοντική αγορά εργασίας και εργαζόμενοι, αλλά και στο κομμάτι της ψυχαγωγίας και της ενασχόλησής τους με τις ψηφιακές τεχνολογίες και στον επαγγελματικό τομέα, θα αξιοποιούν εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Άρα, υπό αυτό το πρίσμα, είναι σημαντικό τα ίδια τα εκπαιδευτικά συστήματα να τους προσφέρουν την ευκαιρία ισότιμα να εκπαιδευτούν και να εξοικειωθούν με αυτές τις τεχνολογίες,
για να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες με τους συναδέλφους τους, με τους ομότιμούς τους που θα το κάνουν. Και τελικά η γλώσσα του αύριο, ο τρόπος που θα αλληλεπιδρούμε με τη τεχνολογία θα είναι μέσα από τέτοιου τύπου εφαρμογές και είναι σημαντικό να εξοικειωθούμε με αυτές. Όπως ο Σαμ Altman έχει διατυπώσει, είναι ένα είδος προγραμματισμού με φυσική γλώσσα, η επαφή με την τεχνολογία μέσω τέτοιου τύπου εφαρμογών. Η εξοικείωση με τη μηχανική προτροπών είναι τελικά μία γλώσσα προγραμματισμού και γνωρίζουμε πόσο σημαντική είναι οι δεξιότητες του coding, της κωδικοποίησης στη σύγχρονη εποχή για τους νέους μας που θα είναι οι πολίτες του αύριο. Έχω προσπαθήσει σε επόμενες διαφάνειες μία σειρά από στοιχεία, από κανονιστικά κείμενα, κείμενα πολιτικής της UNESCO και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, να σας παρουσιάσω λίγο βιαστικά βεβαίως, γιατί είναι ενδιαφέροντα, αλλά δεν μπορούμε να τα εξαντλήσουμε στο χρονικό διάστημα που έχουμε και τροφή για σκέψη αποτελούν και για μελλοντικές συζητήσεις μας. Η UNESCO, λοιπόν, στο κείμενο που βλέπετε και μπορείτε να βρείτε, γιατί είναι ενεργή σύνδεσμοι αυτά τα κουτάκια και στις διαφάνειες της παρουσίας θα έχετε την ευκαιρία να τα εντοπίσετε, προτείνει την ένταξη, την ενσωμάτωση των εφαρμογών παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και του ChatGPT ως εκπρόσωπο, έτσι, επειδή πρώτο βγήκε στην επιφάνεια τον Νοέμβριο του 2022, ωστόσο υπάρχουν πλέον πάρα πολλές τέτοιες εφαρμογές, πιθανώς και καλύτερες σε κάποιους επιμέρους τομείς, όπως τη διατύπωση κειμένου, ακαδημαϊκού κειμένου ή άλλες τέτοιες εφαρμογές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι προτείνεται η αξιοποίησή του με πολλούς τρόπους, από τον συνεργάτη και τον παραγωγό ιδεών, στον φοιτητή και στον εκπαιδευόμενο που προσπαθεί να μελετήσει υλικό ή να συντάξει εργασίες ή να δημιουργήσει παραδοτέα στην ακαδημαϊκή του πορεία, έως τον μέντορα, ένα λογισμικό που μπορεί ενδεχομένως να επεξηγήσει, να ενεργοποιήσει έναν αξιόπιστο συνεργάτη, πάντα με τους περιορισμούς βεβαίως που έχει αυτό, αλλά και στο κομμάτι της έρευνας προτείνεται σε διάφορα στάδια της ερευνητικής διαδικασίας, από τη συλλογή των ιδεών έως την συλλογή, ναι, την κατάθεση ιδεών αρχικά για την υλοποίηση μιας έρευνας, την συγκέντρωση και την ανάλυση των δεδομένων και τον τρόπο που μπορεί να γίνει αυτό, ακόμα και στην διατύπωση του κειμένου ή στη βελτίωση, ενδεχομένως ακόμα και σε επίπεδο επιμέλειας, που μπορούν τέτοιου τύπου εφαρμογές να μας υποστηρίξουν σε όλες αυτές τις φάσεις της έρευνας. Ωστόσο, αναδεικνύονται σε αυτά τα κείμενα και ζητήματα ηθικής και σωστής, ορθής χρήσης τεχνολογίας, σε επίπεδο βεβαίως ακαδημαϊκής ακεραιότητας, σε επίπεδο δεδομένων και ιδιωτικότητας, σε επίπεδο διάχυσης προκαταλήψεων ή άλλου τύπου κειμένων που προωθούν ενδεχομένως προπαγανδιστικά ή άλλες τέτοιου τύπου διατυπώσεις, στην πρόσβαση και στην ισόνομη και ισότιμη χρήση της τεχνολογίας, γιατί ενδεχομένως τέτοιου τύπου εφαρμογές να φέρουν ένα νέο ψηφιακό χάσμα στους χρήστες που έχουν πρόσβαση και στους χρήστες που δεν έχουν σε τέτοιου τύπου εφαρμογές. Και βεβαίως υπάρχει και ένα σημαντικό σκέλος στη συζήτηση στους κολοσσούς της τεχνολογίας, τις εταιρείες που έχουν δημιουργήσει και δημιουργούν συνεχώς τέτοιες εφαρμογές και τις βελτιώνουν, και στο κατά πόσον όλη αυτή η συλλογή πληροφορίας που συγκεντρώνουν αξιοποιείται και με ποιο τρόπο. Και στα εκπαιδευτικά δεδομένα επίσης έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτή η συζήτηση. Να προχωρήσω λίγο τώρα εδώ, όχι ότι δεν είναι σημαντικά αυτά τα ζητήματα, αλλά νομίζω τα έχουμε θίξει. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αντίστοιχα προτείνει και προτρέπει την ενσωμάτωση τέτοιου τύπου εφαρμογών σε διάφορα επίπεδα της εκπαιδευτικής διαδικασίας, από την ενσωμάτωση στα συστήματα διαχείρισης μάθησης, στην προσπάθεια να διαμορφώσουμε προσωποποιημένα μονοπάτια μάθησης για τους μαθητές μας και τους φοιτητές μας. Θα έχουμε την ευκαιρία επίσης στη συνέχεια να αναφερθούμε λίγο σε αυτό. Στην ειδική αγωγή, το είδαμε το παράδειγμα με την εικόνα, υπάρχει ανεξάντλητο πεδίο εφαρμογής τέτοιου τύπου λογισμικών, όπου μπορούμε να διαμορφώνουμε περιγραφές εικόνων
σε μια σύνδεση με speech to text ή text to speech εφαρμογές, φανταστείτε πώς θα μπορούσε να αφηγείται πλέον ένα τέτοιο μοντέλο, μια εικόνα σε κάποιο παιδί που έχει προβλήματα όρασης, σε κάποιον εκπαιδευόμενο. Προτείνεται με έναν λογισμένο και σωστό τρόπο, μένει να φανεί πώς θα γίνει αυτό, η παροχή ανατροφοδότησης, αυτοματοποιημένο τρόπο, ακόμα και σε ανοιχτού τύπου δοκίμια και εργασίες εκπαιδευόμενων, και βεβαίως ακόμα και η υποστήριξη των εκπαιδευτικών σε αυτοματοποιημένες και γραφειοκρατικές διαδικασίες που αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με έρευνες, καταλαμβάνουν περί το 40% του χρόνου των εκπαιδευτικών αυτού του τύπου οι δραστηριότητες, που η αυτοματοποίησή τους θα τους προσφέρει περισσότερο χρόνο να αφιερώσουν στην εκπαιδευτική διαδικασία. Άρα λοιπόν προτείνουν τα κείμενα αυτά και της UNESCO να ενσωματωθούν αυτές οι εφαρμογές, αλλά με έναν τρόπο οργανωμένο, με έναν τρόπο που θα μελετάτε αυτό, θα υπάρχουν κανονιστικά κείμενα που θα οριοθετούν τη χρήση και τον τρόπο και τη διοντολογία αξιοποίησης αυτών των εφαρμογών, και βεβαίως πάντα με μέριμνα στα προσωπικά δεδομένα και στην ιδιωτικότητα. Για να μαζέψουμε λίγο κάπως όλη αυτή τη συζήτηση και να προτείνουμε, οι διδάσκοντες και οι διδάσκουσες μπορούν να αξιοποιήσουν το ChatGPT και τις εφαρμογές παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης για να βελτιώσουν υλικό που έχουν ή να παράξουν ιδέες για νέο, από τα περιγράμματα και τα προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα έως προτάσεις δραστηριοτήτων και περιεχομένου για τα μαθήματά τους. Βεβαίως μπορούν δειλά-δειλά να το αξιοποιήσουν για να προτείνουν και να δημιουργήσουν και εξατομικευμένο υλικό σε σχέση με ομάδες εκπαιδευόμενων, ενδεχομένως που δυσκολεύονται σε κάποια πεδία του μαθήματος και χρειάζονται έξτρα υποστήριξη ή δραστηριότητες διαδραστικές αυτοαξιολόγησης, ή στην έρευνά τους και στον τρόπο που μπορούν να βελτιώσουν την συλλογή, την επεξεργασία ή την ανάλυση δεδομένων ή την αποτύπωση των συμπερασμάτων. Οι φοιτητές από την πλευρά τους μπορούν επίσης να αξιοποιήσουν τέτοιου τύπου εφαρμογές για να γράψουν εργασίες και να τις αντιγράψουν. Όχι, αυτό ήταν αστείο. Μπορούν να λάβουν ιδέες και νοήματα, μπορούν να βελτιώσουν κείμενα, μπορούν να δημιουργήσουν συνόψεις ενδεχομένως μεγάλων κειμένων για να μπορούν πιο ευσύνοπτα να τα μελετήσουν και να κατανοήσουν το περιεχόμενό τους. Μπορούν να πάρουν επεξηγήσεις σε διάφορα επιμέρους ζητήματα ή σε τμήματα της ύλης που δεν έχουν κατανοήσει και άλλα. Πάμε λίγο να δούμε τώρα κάποια άλλα παραδείγματα ενδιαφέροντα κατά την ταπεινή μου γνώμη, που έχω συγκεντρώσει για να δούμε λίγο πιο χρηστικά αυτά που αναφέραμε. Παρακαλώ επιβεβαιώστε μου ότι βλέπουμε το ChatGPT στην οθόνη. Το βλέπουμε. Δημιουργώ ένα νέο νήμα συζήτησης για να μην μπερδέψω το μοντέλο, και φορτώνω στο μοντέλο αυτό το πλαίσιο προσόντων του Ευρωπαϊκού Χώρου Ανώτατης Εκπαίδευσης, ένα PDF αρχείο 9 σελίδων που περιέχει κάποιες βασικές αρχές για το πώς διαμορφώνονται προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα και περιγράμματα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Δημιουργώ μια προτροπή, όσο φορτώνει το αρχείο, σας τη διαβάζω, όπου ζητώ από το ChatGPT 4 να μου αναδείξει τις 3 πιο σημαντικές αρχές που πρέπει ως διδάσκοντας να έχω υπόψη μου στην διατύπωση προσδοκόμενων μαθησιακών αποτελεσμάτων και στη διαμόρφωση περιγραμμάτων. Μισό λεπτό, γιατί δεν φορτώνει το αρχείο. Ωραία. Είπαμε ότι το νέο μοντέλο στην συνομιλική εκδοχή μπορεί να υποδεχτεί αρχεία και να τα αναλύσει. Αντίστοιχα, θα μπορούσα να ζητήσω σύνοψη ενός επιστημονικού άρθρου ή τα βασικά του συμπεράσματα ή οτιδήποτε άλλο. Βλέπουμε λοιπόν ότι το μοντέλο του ChatGPT μελέτησε το αρχείο και ξεκινάει να μου αναδείξει τις 3 πιο σημαντικές αρχές με βάση το ερώτημά μου. Θα το αφήσω λίγο να απαντήσει. Δεν σας έδειξα το αρχείο για λόγους οικονομίας χρόνου, ωστόσο αντιλαμβάνεστε, όπως το γνωρίζετε άλλωστε, ότι ένα πολύ βασικό που καταγράφεται στο αρχείο αυτό είναι το κατά πόσον
τα μαθησιακά αποτελέσματα που διατυπώνουμε στα περιγράμματα είναι μετρήσιμα. Θα το αφήσω λίγο να ξεκινήσει και το δεύτερο και μετά θα το διακόψω. Ωραία. Προφανώς η αξιολόγηση και η σύνδεση των δραστηριοτήτων αξιολόγησης με τα προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο επίσης. Τώρα τι κάνω? Ανεβάζω στο ChatGPT ένα περίγραμμα για ένα μάθημα που έχω διαμορφώσει, εξ αποστάσεως εκπαίδευση, και του ζητώ με βάση τις αρχές που μόλις κατέγραψε και αναδεικνύονται στο εθνικό πλαίσιο, στο εθνικό πλαίσιο, προσόντων του Ευρωπαϊκού Χώρου της Εκπαίδευσης, να σχολιάσει τα μαθησιακά αποτελέσματα όπως τα έχω διατυπώσει εγώ στο δικό μου περίγραμμα και να μου προτείνει ενδεχομένως επαναδιατύπωση αν κρίνει ότι με βάση την ανάλυση αυτή χρειάζεται επαναδιατύπωση γιατί δεν πληρούνται στόχοι. Άρα βλέπετε, χωρίς αυτή τη στιγμή να έχουμε το χρόνο να αναλύσουμε ακριβώς την απάντηση, ότι το μοντέλο είναι ικανό να συγκρίνει και τεκμηριωμένα να μου δώσει κάποια στοιχεία. Ενδεχομένως κάποιες από τα επιχειρήματά του ή από τις απαντήσεις που θα λάβω να μην είναι ακριβώς αυτές που θα έπρεπε. Μπορώ να επιμείνω, ωστόσο, με πιο εστιασμένες προτροπές, με βάση τις αρχές και τους άξονες που συζητήσαμε νωρίτερα και που γνωρίζω στη μηχανική προτροπών, να επιμείνω και να του ζητήσω πιο εστιασμένη ανάλυση και διασταύρωση στοιχείων. Άρα μπορώ εν τέλει να βελτιώσω το περίγραμμα το οποίο έχω διατυπώσει με βάση κάποιες αρχές και παραδοχές. Συνεχίζω λίγο σε αυτή τη συζήτηση, διακόπτω την προηγούμενη απάντηση, επιτρέψτε μου, και του δίνω μια νέα προτροπή. Με βάση το αρχικό κείμενο, το εθνικό πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Χώρου Εκπαίδευσης, θέλω να μου παραθέσεις εδώ. Συγγνώμη, όχι, λάθος. Θα κάνω κάτι άλλο, συγγνώμη. Μεταφορτώνω τον κανονισμό δεοντολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου που ανέβηκε στη Διάβγεια την προηγούμενη εβδομάδα, ο οποίος αναφέρεται, ο κανονισμός αυτός περιέχει μια μικρή αναφορά στην χρήση εφαρμογών παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης από τους φοιτητές στις εργασίες τους. Άρα λοιπόν ανεβάζω ένα κείμενο 30 σελίδων και του ζητώ να εντοπίσει το σημείο στο κείμενο το οποίο αναφέρεται στην αξιοποίηση εφαρμογών παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης και να ξαναγράψει το απόσπασμα αυτό σε δεύτερο πληθυντικό για να το αναρτήσω στην πλατφόρμα e-class ως οδηγία και κανόνες δεοντολογίας που πρέπει να τηρούνται από τους φοιτητές μου στις εργασίες που εγώ τους αναθέτω στο e-class. Σε σχέση με την αποτελεσματικότητα και παραγωγικότητα που λέγαμε νωρίτερα, εξοικονομώ ένα σημαντικό τμήμα του χρόνου μου, ώστε να συνθέσω πληροφορία, να πάρω απαντήσεις και να αξιοποιήσω γρήγορα τις απαντήσεις αυτές στη δική μου καθημερινότητα ως διδάσκοντας στον τρόπο που θα διατυπώσω και θα βάλω πράγματα στο e-class. Ωραία, νομίζω ότι με πιστεύετε ότι θα εντοπίσει τη συγκεκριμένη παράγραφο. Μάλιστα στις δοκιμές που έκανα την έβαλε και σε εισαγωγικά και την πέρασε αυτοτελώς και στη συνέχεια, τώρα δεν το έχω ζητήσει αυτό εδώ, να την αναπαράξει, έχω ζητήσει την παράφρασή της με βάση το πλαίσιο που περιέγραψα και το βλέπετε ότι συμβαίνει. Πατάω διακοπή, ανοίγω ένα νέο νήμα συζήτησης και ξεκινάω μια νέα συζήτηση. Ως διδάσκοντας του μαθήματος εισαγωγής στη στατιστική σε πρωτυχιακό επίπεδο, θα ήθελα να μου προτείνεις, καλό μου, μία σειρά από βασικές θεματικές που θα πρέπει να έχω εντάξει στο περίγραμμα του μαθήματός μου. Φυσικά με μεγάλη ευχαρίστηση θα με εξυπηρετήσει όπως συνήθως και θα δείτε ότι θα παραθέσει στη συνέχεια μία σειρά από θεματικές που είναι στο συγκεκριμένο, που εντάσσονται στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Θα μπορούσα να έχω διατυπώσει πολύ πιο συγκεκριμένη προτροπή,
να ζητήσω τις 5 σημαντικότερες, με αριθμητικό δηλαδή τρόπο και ιεράρχηση, να του ζητήσω αναλυτική περιγραφή. Καλό είναι να μην ανοίγουμε πολύ τις προτροπές μας και ζητάμε πολλά πράγματα, γιατί μπορεί να χαθεί η εστίαση του μοντέλου. Πιο λογικός τρόπος χρήσης του είναι να ζητώ κάτι όπως αυτό και στη συνέχεια με επόμενες προτροπές να του ζητήσω φερειπίν εξειδίκευση της ενότητας 2, μαθησιακά αποτελέσματα και προτινόμενες δραστηριότητες για την ενότητα 2 και ούτω καθεξής. Άρα να επιμείνω με νέες προτροπές. Διέκοψα την απάντηση και πλέον του ζητώ στο μάθημα αυτό να μου προτείνει μία δραστηριότητα η οποία θα προάγει τη συνεργασία των φοιτητών και θα δίνεται έμφαση στην περιγραφή και στον τρόπο που θα πρέπει οι φοιτητές να την παρουσιάσουν, 5 εβδομάδων για να εντάξω στο μάθημά μου, και του ζητώ να μου προτείνει τη διάρθρωση και την περιγραφή κάθε εβδομάδας και τον τρόπο λειτουργίας των φοιτητών και τα παραδοτέα, αυτά που θα πρέπει να υποβάλουν σε κάθε φάση εβδομάδα αυτής της δραστηριότητας. Ξαναλέω ότι θα μπορούσα πλέον, με βάση αυτή τη γενικόλογη περιγραφή που ξεκινά και μου απαντά, να επιμείνω με νέες προτροπές και να πάρω πιο εστιασμένες και αναλυτικές απαντήσεις για επιμέρους πτυχές αυτής της ανάλυσης. Σταματώ εκ νέου παρότι ο κύριος συμβαλωτής περιμένει με αγωνία όλη την απάντηση, δεν θα την δει τώρα. Στη συνέχεια του λέω ότι ξέρεις κάτι, θέλω να με βοηθήσεις στην αξιολόγηση. Θέλω να μου προτείνεις μια ρουμπρίκα αξιολόγησης ομοτήμων, όπου οι φοιτητές θα μπορέσουν να αξιολογήσουν τους συναδέλφους τους στην τελική παρουσίαση όλων αυτών των εργασιών. Θέλω να μου την παραθέσεις σε μορφή πίνακα, με διαβάθμιση 4 επιπέδων και τουλάχιστον 3 άξονες, οι οποίοι, όπως το ίδιο εκτιμά, πρέπει να είναι οι άξονες παρουσίαση, συνεργασία και τελική ποιότητα εργασίας, συνεργασία στην ομάδα και τελική παρουσίαση αποτελεσμάτων από τις ομάδες. Και αν το αφήσω λίγο ακόμα, θα ξεκινήσει να διαμορφώσει και τον πίνακα με τους άξονες και τις περιγραφές και θα γεμίσει και τα κελιά του πίνακα με ποιοτική διαμορφωτική περιγραφή για κάθε κριτήριο και για κάθε αξιολόγηση, όπως βλέπετε. Μπορώ να επανέλθω με νέες προτροπές, να ζητήσω πιο αναλυτική ρουμπρίκα ή να ορίσω εγώ επιμέρους κριτήρια στους άξονες αυτούς. Επειδή όμως... ναι, συγγνώμη. Ναι, μάλλον εξάντλησα το πλήθος των προτροπών. Το ερώτημα αυτό και τελευταίο θα ζητούσε να μου εξηγήσει τεκμηριωμένα αν πρέπει να προτιμήσω τετράβαθμη ή πεντάβαθμη κλίμακα Λίκερτ και θα μου εξηγούσε τα επιχειρήματα από την κάθε άποψη. Το έχω κάνει αυτό εδώ, μπορώ να σας δείξω την απάντηση. Ναι, νομίζω αυτό είναι, όπου ξεκινά και μου τεκμηριώνει, όχι δεν είναι αυτό εδώ τώρα, ναι, δεν πειράζει. Μου τεκμηριώνει σε ποιες περιπτώσεις προτιμούμε 4 επίπεδα και σε ποιες περιπτώσεις 5 επίπεδα Likert. Έχω ετοιμάσει και άλλα παραδείγματα, αλλά δυστυχώς δεν έχω ερωτήματα. Ας γυρίσω όμως στο μοντέλο 3,5, το δωρεάν, και να επιμείνω με 1-2 παραδείγματα ακόμα που έχω δημιουργήσει και ο χρόνος επαρκεί σύμφωνα με το σχεδιασμό μου να σας δείξω. Ξεκινάω λοιπόν ένα νέο νήμα συζήτησης και κάτι που διάβασα στη βιβλιογραφία, αλλά δεν έχω καταλάβει επακριβώς τι είναι το reverse engineering και θέλω να το ρωτήσω αν μπορώ να αξιοποιήσω στο σχεδιασμό μου σε μια εκπαιδευτική παρέμβαση αυτή την τεχνική. Πράγματι μου περιγράφει τι είναι αυτό, ουσιαστικά λειτουργεί ανάποδα εκπαιδευόμενος, από το παραδοτέο και την ανάλυση του προσπαθεί να δημιουργήσει τις προδιαγραφές και να σχεδιάσει ένα νέο μοντέλο, σημαντική εκπαιδευτική τεχνική, μου το εξηγεί και εγώ τώρα επανέρχομαι με ένα νέο ερώτημα. Το μοντέλο 4 θα είχε πολύ πιο καλή απάντηση και ποιότητα απάντησης. Θέλω λοιπόν στο μάθημα μου του που στην εκπαίδευση να αξιοποιήσω τη φοιτητοκεντρική μάθηση και το μοντέλο της αυθεντικής μάθησης και θέλω να μου προτείνει το μοντέλο πώς θα μπορούσα να το κάνω αυτό και πώς μπορώ να σχεδιάσω τέτοιου τύπου δραστηριότητες που υπακούν σε αυτά τα μοντέλα και πράγματι μου προτείνει μια σειρά από τέτοιου τύπου είδη δραστηριοτήτων που εγώ μπορώ να επανέλθω
με νέα ερωτήματα και να εξειδικεύσω. Δεν θα συνεχίσω με άλλα ερωτήματα. Είχα σχεδιάσει να το ρωτήσω να μου προτείνει συγκεκριμένα φόρουμ και ομάδες συζήτησης, πώς εγώ ως εκπαιδευτής μπορώ να υποστηρίξω και να καθοδηγήσω τέτοια φόρουμς και τις τοποθετήσεις των φοιτητών, πώς μπορώ να σχεδιάσω μια δραστηριότητα με χρήση ιστολογίου, ακόμα και ποια πλατφόρμα ιστολογίων μου προτείνει το ίδιο, είναι εύχρηστη και μου προτείνει το μοντέλο να χρησιμοποιήσω στην εκπαιδευτική διαδικασία. Άρα, μέσω αυτών των παραδειγμάτων, προσπάθησα να δείξω πώς μπορώ να λύσω ερωτήματα, να με βοηθήσει στο σχεδιασμό και διάφορες σκέψεις που έχω για να ενσωματώσω στην εκπαιδευτική διαδικασία, ακόμα και να βελτιώσω την διατύπωση των προσδοκόμενων μαθησιακών αποτελεσμάτων όπως τα έχω σχεδιάσει στο μάθημά μου. Συνεχίζουμε λοιπόν στο τρίτο σκέλος της παρουσίασης. Εδώ βλέπετε μία έρευνα, προσοχή, είναι τοποθετημένη τον Απρίλιο του 2023. Ήταν 6 μήνες από την δημοσίευση, τέλος πάντων, την δημόσια χρήση του ChatGPT, αλλά πλέον έχει κυλήσει πάρα πολύ νερό στο αυλάκι από τότε. Παρ' όλα αυτά βλέπετε εδώ ότι τον Απρίλιο του 2023, σε σχέση με το ερώτημα κατά πόσον θεωρείται σε administrators, instructors και students τριτοβάθμιση εκπαίδευση στην Αμερική, περί τα 1.000 άτομα έχουν συμμετάσχει σε αυτή την έρευνα, αν θυμάμαι καλά. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, αλλά νομίζω ναι, σωστά. Βλέπετε εδώ ότι οι χρήστες τεχνητής νοημοσύνης, διδάσκοντες χρήστες, σε ένα ποσοστό 50% θεωρούν ότι η αξιοποίηση τέτοιου τύπου εφαρμογών από τους φοιτητές θα έχει θετική επίδραση στα μαθησιακά αποτελέσματα. Σε αντιδιαστολή με το 16% μη χρηστών, μη εξοικειωμένων με τέτοιου τύπου τεχνολογίες διδασκόντων. Οι φοιτητές από τη μεριά τους δεν έχουν κανένα λόγο παρά να είναι θετικοί από τη στιγμή που κατάλαβαν τι μπορεί να τους προσφέρει μια τέτοια τεχνολογία. Βλέπουμε στο δεύτερο γράφημα, σε όλους τους συμμετέχοντες βέβαια και συμμετέχουσες στην έρευνα αυτή, κατά πόσον κρίνουν ότι τελικά οι φοιτητές θα αξιοποιήσουν τέτοιου τύπου εφαρμογές, ακόμα και αν το κανονιστικό πλαίσιο του Ιδρύματός τους δεν το επιτρέπει, και βλέπετε τα ποσοστά είναι συντριπτικά, άρα εν τέλει θα χρησιμοποιηθεί το ChatGPT. Το βασικό ερώτημα είναι, το βλέπετε και στην διαφάνεια στην αρχή, δεν είναι το πρόβλημα αν οι εργασίες θα υλοποιηθούν με το ChatGPT στις εργασίες, ούτε στους φοιτητές. Ο τρόπος που διατύπωσα δεν είναι κατανοητός ούτε σε μένα, αλλά αυτό που ήθελα να πω ότι τελικά το πρόβλημα είναι με τις εργασίες. Πρέπει να αλλάξει το μοντέλο της αξιολόγησης για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τα βασικά προβλήματα που όλοι αντιλαμβανόμαστε και θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Άρα η βασική πρόταση είναι ότι θα πρέπει ο τρόπος αξιολόγησης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση να μετεξελιχθεί, θα πρέπει να συνδεθεί με τα τμήματα της διδασκαλίας και της μάθησης, δεν είναι κάτι αποσυνδεδεμένο, και με τα μαθησιακά αποτελέσματα, και θα πρέπει με κάποιο τρόπο συνυπευθυνότητα στην αξιολόγηση και στην αυθεντικότητα των παραδοτέων να μετακυλιστεί στους ίδιους τους εκπαιδευόμενους. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με διαμορφωτικού τύπου αξιολογήσεις, όπου οι ίδιοι οι εκπαιδευόμενοι θα μπορούν να αξιολογήσουν τη δουλειά τους και τον τρόπο που εργάστηκαν, με αυθεντικού τύπου δραστηριότητες και σχέδια έρευνας, πιθανώς διεπιστημονικά, που ενδεχομένως και οι ίδιοι να μπορούν να διατυπώνουν τα ερευνητικά ερωτήματα με βάση τα ενδιαφέροντά τους στη θεματική βεβαίως των μαθημάτων που διαπραγματεύονται και του υλικού που διαπραγματεύονται, τα οποία θα καλούνται ερωτήματα να απαντήσουν, με τρόπο που ενδεχομένως η ίδια η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη θα αξιοποιηθεί στην ανατροφοδότηση, ίσως και στη βαθμολόγηση αυτών των εργασιών, και εν τέλει με τρόπους που θα αξιολογούν και τη δουλειά και τη συνεργασία και την απόδοση και όχι μόνο το τελικό παραδοτέο. Αυτό το κουτάκι που βλέπετε εδώ είναι μια εργασία που παρουσιάσαμε πρόσφατα στο συνέδριο του ΠΟΕ στην εκπαίδευση, όπου
Είναι στο ResearchGate και θα τη βρείτε στο PDF με ένα κλικ στο υλικό της παρουσίασης. Αξιοποιήσαμε το ChatGPT για να παράσχουμε ανατροφοδότηση σε γραπτά δοκίμια μαθητών λυκείου. Η έρευνα δεν μελετά την ανατροφοδότηση και τη δουλειά του ChatGPT, μελετά τις εντυπώσεις των μαθητών όταν αντιλήφθηκαν ότι η ανατροφοδότηση που έλαβαν δεν ήταν από τους ομότιμους, αλλά ήταν από το λογισμικό της τεχνητής νοημοσύνης, και υπάρχουν σιγά σιγά και άλλες τέτοιου τύπου έρευνες που εμφανίζονται στην βιβλιογραφία. Το βασικό ερώτημα όμως, και λογικό φυσικά ερώτημα και ανησυχία σε όλους μας, είναι σχετικό με τον πλαγιαρισμό. Πώς θα μπορέσουμε να αξιολογήσουμε τέτοια παραδοτέα εργασίες στη τριτοβάθμια εκπαίδευση, αλλά και στη δευτεροβάθμια? Είναι τελικά αυτό που παραδίδουν οι φοιτητές και οι φοιτήτριες δική τους δουλειά, ή έχει παραχθεί από εφαρμογές τύπου ChatGPT? Είναι πρωτότυπο και αυθεντικό? Έχει στη βιβλιογραφία που συνήθως ζητείτε έγκυρες πηγές και αναφορές σε αξιοποίηση? Μπορούμε να ανιχνεύσουμε αν και κατά πόσον έχει αναπτυχθεί με τέτοιο τρόπο μια τέτοια εργασία? Φυσικά γνωρίζετε ότι το Turnitin έχει ενσωματώσει με ποσοστό και με warning, έτσι, ως προειδοποίηση, την ανίχνευση παραγωγής κειμένου από την τεχνητή νοημοσύνη, όχι στα ελληνικά, αλλά στα αγγλικά κείμενα. Παραμένει όμως ένα ζήτημα αν αυτού του τύπου τα warnings και τα ποσοστά που βγάζουν τα λογισμικά τύπου Zero GPT και τα λοιπά, που δεν είναι ποτέ 100% βέβαια για το τι έχει συμβεί και αν έχει παραχθεί από εφαρμογές τύπου ChatGPT ένα κείμενο, δεν είναι ποτέ ξεκάθαρη απάντηση. Κατά πόσον εμείς τέλος πάντων μπορούμε να λειτουργήσουμε σε αυτό το νέο κόσμο? Σίγουρα πρέπει να εμπεδοθεί στους εκπαιδευόμενούς μας ότι η οικειοποίηση ενός υλικού που έχει παραχθεί από κάποιο λογισμικό δεν μπορεί να είναι αποδεκτή και αποτελεί παραβίαση της ακαδημαϊκής δεοντολογίας. Αυτό είναι βασική αρχή και είναι μέρος της εκπαίδευσης και της εκπαίδευσής τους και των κανονιστικών πλαισίων που πρέπει να διαμορφωθούν από τα ιδρύματα και τους φορείς τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Πρέπει να γίνει αυτό χτες. Άρα λοιπόν θα πρέπει κάθε φορέας να διαμορφώσει και να ενσωματώσει τέτοια στοιχεία στους κανονισμούς λογοκλοπής και στους κανονισμούς δεοντολογίας που έχει εγκρίνει το εκάστοτε Συμβούλιο Ιδρύματος, και ενδεχομένως τέτοιου τύπου λίστες με καλές πρακτικές και πράγματα που θα πρέπει να αποφεύγουν οι φοιτητές και οι φοιτήτριες κατά την αξιοποίηση τέτοιων λογισμικών. Γενικά αυτό που προτείνεται πλέον και στα ακαδημαϊκά περιοδικά αλλά και σε αυτά τα κανονιστικά κείμενα που περιέγραψα είναι ότι οι φοιτητές στο βαθμό που τους επιτρέπεται μπορούν να αξιοποιούν τέτοιου τύπου εφαρμογές, αλλά θα πρέπει να δηλώνουν τον τρόπο που τις αξιοποίησαν, ποιες εφαρμογές είναι αυτές, ποιες προτροπές ενδεχομένως χρησιμοποίησαν, και να υποδεικνύουν σε κάποιο παράρτημα και τα αποσπάσματα κειμένου τα οποία έχουν προκύψει με αυτήν την επεξεργασία. Σε κάθε περίπτωση υπάρχουν περιπτώσεις που ενδεχομένως να μην επιτρέπεται, έτσι, κάποιο τύπου εργασίες που να δηλώνουμε στους φοιτητές μας ότι δεν επιτρέπεται να αξιοποιούν, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που θα μπορούμε να το επιτρέπουμε να αξιοποιούνται και με συγκεκριμένο τρόπο, και ενδεχομένως να υπάρχει και μια κατηγορία δραστηριοτήτων που να προτρέπονται οι φοιτητές να χρησιμοποιούν τέτοιου τύπου εφαρμογές, και να αποτελεί και τμήμα της αξιολόγησής τους η ποιότητα και ο τρόπος που τις αξιοποίησαν στο πλαίσιο της εκπαίδευσής τους σε αυτές. Πάμε κλείνοντας σιγά σιγά, και είμαι τρομερά χαρούμενος που έχω πετύχει το χρόνο που ήθελα για να πω αυτά που ήθελα σήμερα και να μπορέσουμε και να συζητήσουμε, να δούμε κάποια παραδείγματα. Έστω λοιπόν ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα, το οποίο έχει τεχνογνωσία, είναι θέμα χρόνου να γίνει έτσι και αλλιώς, να ενσωματώσει εφαρμογή παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στο LMS που χρησιμοποιεί, και άρα να μπορεί να παρέχει αυτοματοποιημένη αξιολόγηση στα παραδοτέα, αξιόπιστη, ανοιχτού και κλειστού τύπου, σε δραστηριότητες δοκιμίων ή και στα quiz, αυτοματοποιημένα, άρα άμεσα στους εκπαιδευόμενους. Προφανώς άμεσα
ωφέλη είναι η μείωση φόρτου του εκπαιδευτικού και βεβαίως η έγκαιρη και άμεση απάντηση και ανατροφοδότηση στους εκπαιδευόμενους. Ένα επόμενο επίπεδο, επίσης κατά τη γνώμη μου θέμα χρόνου να συμβεί, είναι η ανάδειξη μαθησιακών προφίλ και οι βαθμοί από μικρό προς μεγαλύτερο εξατομίκευσης και προσωποποίησης της εκπαίδευσης και της παρεχόμενης εκπαιδευτικής εμπειρίας προς τον εκπαιδευόμενο με εξατομικευμένα μονοπάτια μάθησης. Ένα τέτοιο λογισμικό θα μπορούσε, ανάλογα με τα μαθησιακά δεδομένα του φοιτητή, να δημιουργήσει on demand μία παρουσίαση και εκπαιδευτικό υλικό για αυτόν και με βάση τις αδυναμίες και τις δυνατότητες που έχει δείξει στα quiz στο μάθημα, να του το προσφέρει, να προσαρμόσει κάποια διαδραστικά υλικά αξιολόγησης και άρα να τον κατευθύνει σε ένα ατομικό μονοπάτι μάθησης μέσα στο μάθημα που παρακολουθεί. Όλα αυτά φαντάζουν ωραία και φανταστικά. Ωστόσο, για να πάρω πάσα και από το τελευταίο μήνυμα στο chat, αυτή είναι η μία όψη του νομίσματος. Υπάρχει κάποια άλλη όψη του νομίσματος. Και φυσικά, όπως είδαμε νωρίτερα και στα κείμενα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, γύρονται διάφορα ζητήματα και ερωτήματα σχετικά με το ποιος έχει πρόσβαση σε όλα αυτά τα δεδομένα που συλλέγονται από όλες αυτές τις μεγάλες πλατφόρμες. Έχουμε εστιάσει στα εκπαιδευτικά δεδομένα αυτή τη στιγμή, έτσι, και όχι στα προφίλ χρήστη γενικά στα κοινωνικά δίκτυα. Για πόσο διάστημα, για ποιο σκοπό αποθηκεύονται και αν τελικά ο χρήστης έχει δικαίωμα να ζητήσει την διαγραφή τους. Ένα άλλο ερώτημα που θα μπορούσε να ανακύψει είναι κατά πόσον καθοδηγείται τελικά ή περιορίζεται η εκπαιδευτική και μαθησιακή διαδικασία από τέτοιου τύπου υιοθέτηση και αξιοποίηση αυτών των μοντέλων. Μπορούμε πράγματι να προβλέψουμε την επιτυχία ή την αποτυχία των φοιτητών με την επεξεργασία τέτοιου τύπου δεδομένων μαθησιακής αναλυτικής. Μπορούμε αυτόματα και πάντα έγκυρα και αξιόπιστα να παρέχουμε ανατροφοδότηση και έγκυρη και σωστή αξιολόγηση για όλου του τύπου τις δραστηριότητες. Και τελικά ο εκπαιδευτικός και ο εκπαιδευτής και ο διδάσκοντας και διδάσκουσα ποιο ρόλο έχει μέσα σε όλα αυτά και η παρουσία του ποια είναι. Μήπως τελικά κινδυνεύει πραγματικά ο ρόλος του. Ας θέσω ένα ακόμα ερώτημα. Ας υποθέσουμε ότι κάποιος φοιτητής ή φοιτήτρια χρησιμοποιεί παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη για να δουλέψει μια εργασία, παράγει ιδέες και με ένα καταιγισμό ή με άλλους τρόπους, σε εναλλακτικές οπτικές, παίρνει ιδέες για το πώς να αναπτύξει το κείμενο, βελτιώνει και το κείμενο, ενδεχομένως σε μεγάλο βαθμό αξιοποιεί απαντήσεις από το λογισμικό για να δημιουργήσει τη δική του δραστηριότητα. Πρέπει να το δηλώσει, πρέπει να το πει. Αναφερθήκαμε νωρίτερα σε κάποια κανονιστικά κείμενα κτλ. Αλλά τώρα συζητάμε περισσότερο στον αέρα, έτσι, χωρίς κανονισμούς. Πρέπει να το δηλώσει. Νομίζω ότι οι περισσότερες εδώ θα απαντούσαμε ναι. Αν ένας διδάσκοντας ή μια διδάσκουσα αξιοποιήσει την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιώσει το περίγραμμα του μαθήματός του ή τις δραστηριότητες που προβλέπει στο πλαίσιο του ακαδημαϊκού εξαμήνου ή αξιοποιεί το ChatGPT για να παράξει ανατροφοδότηση σε κάποιες δραστηριότητες. Είναι τόσο καλός στη μηχανική προτροπών καλή που μπορεί πράγματι να διαμορφώσει ρεαλιστικά κείμενα ανατροφοδότησης για να τα αποστέλει, να τα βάζει στο e-class και να τα βλέπουν οι φοιτητές. Ενδεχομένως να αξιοποιεί το ChatGPT για να απαντά ακόμα και σε email ή σε ερωτήματα σε διάφορες απορίες φοιτητών, γιατί έχει πολύ περιορισμένο χρόνο και αξιοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη. Εκείνος ή εκείνη πρέπει να το δηλώσει. Γιατί αν απαντήσουμε στο πρώτο ερώτημα ναι, που μάλλον θα το απαντήσουμε, τότε τι θα έπρεπε να απαντήσουμε στο δεύτερο ερώτημα. Εν τέλει, η πρόταση της παρουσίασης είναι ότι πρέπει σιγά σιγά να μετακινηθούμε από τη μάθηση μέσω τεχνητής νοημοσύνης στη μάθηση με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Πρέπει να βρούμε τρόπους και ευκαιρίες να ενσωματώσουμε στις δραστηριότητες
την αξιοποίηση από πλευράς των εκπαιδευόμενων τέτοιου τύπου λογισμικών, με ιδέες, ψήγματα των οποίων παρουσίασα στην παρουσίαση αυτή. Θεωρώ ότι το κομμάτι των ΚΕΔΙΜΑ και όλη αυτή η προβληματική που αναπτύσσεται είναι πολύ σημαντική σε αυτό το επίπεδο, και στο βαθμό που πράγματι η αξιολόγηση είναι το κλειδί και το πρόβλημα σε όλη αυτή τη συζήτηση και στην ενσωμάτωση των εφαρμογών αυτών και των μοντέλων στο επίπεδο της διδασκαλίας τριτοβάθμια, νομίζω ότι η έμφαση θα πρέπει να δοθεί στην ανάπτυξη αυτών των δεξιοτήτων από την πλευρά των διδασκόντων. Οι εικόνες αριστερά πάνω και κάτω έχουν δημιουργηθεί από το ChatGPT. Δεν ξέρω αν ανήκουν σε μένα, στο ChatGPT ή σε κάποιον άλλον. Δεν είναι λυμένο νομικά αυτό αυτή τη στιγμή, να σημειώσουμε. Να σας τονίσω ότι έχουμε δημιουργήσει μία ομάδα στο Facebook, παρότι φαίνεται να προσανατολίζεται περισσότερο στους εκπαιδευτικούς δευτεροβάθμιας, αναπτύσσεται συζήτηση για γενικότερα θέματα. Υπάρχει ένα κανάλι στο YouTube με βίντεο που μπορείτε να βρείτε σχετικά με τη μηχανική προτροπών ή άλλα στοιχεία. Στο μέλλον πιθανώς να εμπλουτιστεί και με άλλα βίντεο. Και βεβαίως πάνω δεξιά υπάρχει ένα MOOC στην πλατφόρμα Udemy, το οποίο περιέχει υλικό για την αξιοποίηση του ChatGPT από την αρχική του παρουσίαση και τη μηχανική προτροπών έως την παραδείγματα χρηστικά για το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί στον εκπαιδευτικό σχεδιασμό, στην αξιολόγηση, με διαδραστικό τρόπο από τους ίδιους τους εκπαιδευόμενους, για να πάρουν πληροφορίες, να κάνουν επανάληψη σε κάποιες έννοιες, να δοκιμάσουν τις γνώσεις τους σε κάποια πεδία, και ολοκληρώνεται το MOOC με κάποια ζητήματα και αναφορά σε θέματα δεοντολογίας, copyright και μελλοντικών ενδεχομένως προεκτάσεων στην αξιοποίηση της παραγωγικής νοημοσύνης. Το μάθημα αυτό είναι δωρεάν και μπορείτε να εγγραφείτε και να το παρακολουθήσετε. Σας ευχαριστώ πολύ.